Καλώς ήρθατε στην Ηχό της Ιστορίας, το podcast που φέρνει στο φως τις λεπτομέρειες της ιστορίας της Μικράς Ασίας μέσα από προσεκτική έρευνα και τεκμηρίωση. Με τη σημερινή μας αφήγηση βυθιζόμαστε σε μια από τις πιο τραγικές στιγμές της ελληνικής ιστορίας. Την 26η Αυγούστου 1922, τη μέρα που η Σμύρνη έμεινε ανυπεράσπιστη. Μέσα από το κείμενο του Χρήστου Σολομονίδη, που δημοσιεύτηκε στο μικρασιάτης.gr, θα ζωντανέψουμε την αγωνία, τον τρόμο και την απόγνωση του ελληνικού πληθυσμού της Σμύρνης, καθώς η πόλη παραδεινόταν στο χάος. Αυτή είναι η ιστορία μιας πόλης που φλεγόταν, των ανθρώπων που πάλευαν να σωθούν και ενός τέλους που σημάδεψε τον ελληνισμό. Ας ξεκινήσουμε. Στις 25 Αυγούστου 1922, η Σμύρνη είναι μια πόλη που ψυχοραγεί. Ο ελληνικός στρατός έχει αποχωρήσει, αφήνοντας πίσω του χιλιάδες πολίτες αβοήθητους. Οι κάτοικοι, εξαντλημένοι και απελπισμένοι, επιστρέφουν από την προκυμαία στα σπίτια τους, γνωρίζοντας ότι τα επίτακτα πλοία δεν θα τους παραλάβουν. Ο Αριστίδης Τεργιάδης, ο ύπατος αρμοστής, έχει δώσει αυστηρές εντολές. Κανένας πολίτης δεν επιτρέπεται να επιβιβαστεί. Ο Σολομονίδης περιγράφει πως η απόφαση αυτή σφράγισε τη μοίρα χιλιάδων ανθρώπων. Πολλοί θα μπορούσαν να είχαν σωθεί, καθώς τα πλοία ήταν πολλά και είχαν χώρο. Όμως η προκυμαία γεμίζει με πρόσφυγες που εκλιπαρούν για μια θέση, ενώ ο καυτός άνεμος σαρώνει την παραλία, φέρνοντας τον καπνό της επερχόμενης καταστροφής. Η 26η Αυγούστου είναι η μέρα της αγωνίας, η μέρα της απόγνωσης και του τρόμου του ελληνικού πληθυσμού της Σμύρνης. Η εφιαλτική μέρα της προσμουνής. Από τις τουρκικές συνοικίες ακούγονται πυροβολισμοί που εντείνουν την απόγνωση. Οι τελευταίοι δημόσιοι υπάλληλοι και οι στρατιωτικοί έχουν αναχωρήσει. Η πόλη είναι ανυπεράσπιστη. Έξαλλα τα πλήθη ζητούν καταφύγιο σε σπίτια Ευρωπαίων και στις εκκλησίες. Πλημμυρίζει ο αυλόγυρος της εκκλησίας της Αγίας Φωτεινής από Σμυρνιούς και πρόσφυγες από το εσωτερικό της Μικράς Ασίας. Ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος προσπαθεί να τονώσει το ηθικό τους. Η ελληνική διοίκηση, γράφει ο Σβολόπουλος, έπαψε να υπάρχει. Οι ανώτεροι υπάλληλοι και οι χωροφυλακοί έφυγαν. Όλοι έφυγαν εκτός από τον Μητροπολίτη Χρυσόστομο, που προσπαθούσε να καθησυχάσει τον τρομαγμένο κόσμο που είχε συγκεντρωθεί στον αυλόγυρο του ναού της Αγίας Φωτεινής, συντετριμμένος από την ξαφνική συμφορά. Η ελληνική κατοχή της Σμύρνης είχε πάυσει από τη νύχτα της 25ης Αυγούστου. Η πρωτεύουσα της Ιωνίας, χτυπημένη από τη σκληρή μοίρα της, είχε αφαιθεί στην τύχη της. Συντελείται πλέον η έξοδος των κατοίκων της. Πού πήγαιναν δεν ήξεραν. Να φύγουν ήθελαν από την πόλη που θα έπεφτε εντός ολίγου στα χέρια των ορδών του Κεμάλ και στους σφαγείς του Νουρεντίν. Απελπιστικό ήταν και το τελευταίο ανακοινωθέν της στρατιάς της Μικράς Ασίας. Ο εχθρός στην προέλασή του έφτασε χθες το απόγευμα με τα προκεχωρημένα τμήματα πεζικού και ιππικού επί της γενικής γραμμής Οργακλή Μπελέν Ντάγ.
τμήμα εχθρικού ιππικού με 400 ιππείς κατέλαβε το Τουρμπαλί, 17 χιλιόμετρα από τη Σμύρνη. Η στρατιά θα εκενώσει τη Μικρά Ασία το ταχύτερο μεταφερόμενη ακτοπλοϊκώς. Η επιβίβαση μέχρι σήμερα τα μεσάνυχτα από τη Σμύρνη, από την αποβάθρα της Πούντας, είναι επιτυχής και θα διακοπεί για να συνεχιστεί από τη Χερσόνησο της Ερυθρέας. Θα κατασκευαστεί από βάθρα στο Τζεσμέ, από όπου θα καταφύγουν οι υπόλοιπες δυνάμεις της στρατιάς. Το δειλινό της 26ης Αυγούστου διατάσσεται ο απόπλους των πολεμικών μας από τη Σμύρνη. Προηγείται το Λίμνος, ακολουθεί η Έλλη και έπονται τα αντιτορπιλικά. Τελευταία αποπλέει και η εξοπλισμένη Νάξος. Η ίστατη στιγμή της ελληνικής παρουσίας στη Σμύρνη. Η στερνή ελπίδα χιλιάδων Ελλήνων που κατακλείζουν την προκυμαία χάνεται. Δακρυσμένα μάτια παρακολουθούν τη θλιβερή πομπή. Από μακριά φτάνουν οι στροφές του εθνικού μας ύμνου. Είναι οι ορχήστρες του Ιταλικού θωρηκτού Ντουίλιο και των Γαλλικών πολεμικών Βαλδέμ Ρουσό και Ερνέστ Ρενάν που πεανίζουν καθώς τα πολεμικά μας περνούν δίπλα τους. Είναι ο τελευταίος αποχαιρετιστήριος ύμνος προς την ελληνική σημαία. Στις 7:30 το βράδυ της ίδιας ημέρας, ο Στεργιάδης, φρουρούμενος από σωματοφύλακές του, κατεβαίνει τη σκάλα της αρμοστίας για να φύγει. Μόλις τον αντιλαμβάνεται ο συγκεντρωμένος εκεί κόσμος, ξεσπάσει γιουχαΐσματα. Πολλοί προσπαθούν να του επιτεθούν. Ο διευθυντής της αστυνομίας Νικηφοράκης και οι χωροφύλακες τους αποθούν και απειλούν ότι θα τους πυροβολήσουν. Ο Στεργιάδης έντρομος επιστρέφει στο μέγαρο της αρμοστίας. Η αγανάκτηση του κόσμου που τόσο τυραννήθηκε και προδόθηκε από το μοιραίο αρμοστή φτάνει στο κατακόρυφο. Φωνές και κατάρες ακούγονται. Φωνές και κατάρες ακούγονται. Στην κρίσιμη αυτή στιγμή, ο Στεργιάδης ειδοποιεί την αγγλική ναυαρχίδα πως κινδυνεύει η ζωή του και σε λίγο καταφθάνει αγγλική ατμάκατος με ένοπλους πεζοναύτες. Όταν εμφανίζεται και πάλι ο Στεργιάδης, κάτωχρος και τρομοκρατημένος, έτοιμος για να φύγει, γιουχαΐσματα και κατάρες του πλήθους τον υποδέχονται. Άγγλοι πεζοναύτες σχηματίζουν ζώνη με παρατεταμένες τις ξυφολόγχες για να αποκρούσουν επίθεση του λαού κατά του αρμοστή και ο Στεργιάδης, τρικλίζοντας από φόβο, κατορθώνει να επιβιβαστεί στην αγγλική ατμάκατο, όπου σοριάζεται σχεδόν αναίσθητος. Όταν η ατμάκατος άρχισε να απομακρύνεται, ο προδομένος σμυρναϊκός κόσμος άρχισε να κραυγάζει. «Κατάρα, κατάρα, ανάθεμα στον προδότη». Ο Σολομονίδης περιγράφει την αγωνία των κατοίκων που περιμένουν ένα θαύμα. Οι ξένες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία, παρακολουθούν από τα πλοία τους, αλλά δεν επεμβαίνουν. Η προκυμαία έχει μετατραπεί σε έναν απέραντο καταβλισμό προσφύγων. Οι γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι στριμώχνονται ελπίζοντας να βρουν σωτηρία στα πλοία που παραμένουν αγκυροβολημένα αλλά απρόσιτα. Ο φόβος κλιμακώνεται καθώς οι πρώτοι τσέτες, οι άτακτοι Τούρκοι στρατιώτες εμφανίζονται στην πόλη. Η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική, γεμάτη καπνό και τη μυρωδιά του τρόμου. Το βράδυ της 26ης Αυγούστου, ο Νουρεντίν Πασάς, ορκισμένος εχθρός του Μητροπολίτη Σμύρνης Χρυσοστόμου, εισέρχεται στην πόλη και αναλαμβάνει τη διοίκηση. Η παρουσία του σηματοδοτεί την αρχή των φρικαλαιοτήτων. Οι τσέτες αρχίζουν επιθέσεις εναντίον μεμονωμένων πολιτών. Ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος, σύμβολο αντίστασης και ανθρωπισμού, γίνεται στόχος. Ο Νουρεντίν δεν δείχνει κανένα έλεος. Η Σμύρνη
που κάποτε ήταν μια ζωντανή μητρόπολη του ελληνισμού, βυθίζεται στο σκοτάδι. Οι πρόσκοποι συνεχίζουν τη δράση τους, αλλά πολλοί πέφτουν θύματα της βίας. Η πόλη, όπως περιγράφει ο Σολομονίδης, είναι πλέον ένας τόπος που η ελπίδα σβήνει. Οι φλόγες που θα κατακάψουν τη Σμύρνη τις επόμενες μέρες είναι ήδη στον ορίζοντα. Η Σμύρνη του 1922 δεν ήταν μόνο μια πόλη που χάθηκε. Ήταν ένα σύμβολο του ελληνισμού που καταστράφηκε. Η 26η Αυγούστου, όπως την περιγράφει ο Σολομονίδης, ήταν η μέρα που η πόλη έμεινε ανυπεράσπιστη, παραδομένη στον τρόμο και την απόγνωση. Οι πρόσκοποι, οι κάτοικοι, ακόμα και ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος έδωσαν τη ζωή τους για να κρατήσουν ζωντανή την ελπίδα. Η θυσία τους έμεινε χαραγμένη στη μνήμη του ελληνισμού. Οι επιζώντες μετέφεραν τις ιστορίες τους στην Ελλάδα, κρατώντας ζωντανή την κληρονομιά της Σμύρνης. Το άρθρο του Χρήστου Σολομονίδη στο mikrasiatis.gr μας καλεί να μην ξεχάσουμε ποτέ τη Σμύρνη και τους ανθρώπους της. Σας ευχαριστούμε που ακούσατε το σημερινό επεισόδιο. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για περισσότερες ιστορίες της Μικράς Ασίας. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε, η μνήμη μας ενώνει.